στο Δήμαρχο Κιλελέρ, τον κύριο Θανάση Νασιακόπουλο, ο οποίος βρίσκεται κοντά μας για να συζητήσουμε μια σειρά θεμάτων που έχουν να κάνουν με το Δήμο του. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε, Δήμαρχε. Να είστε καλά. Σας, στο πάνελ και σε όλους τους τηλεθεατές. Να είστε καλά. Μάλλον έχουμε καλά νέα από το Δήμο σας, καθώς μειώνεται τα δημοτικά τέλη. Ναι. Είναι μια απόφαση που πήραμε στο Δημοτικό Συμβούλιο χθες, μετά από πολλή σκέψη και από πολλή δουλειά. Η αλήθεια είναι ότι δεν παραλάβαμε ένα Δήμο υποδιάλυση, όπως συνήθως λέγεται. Ήταν ένας καλός Δήμος. Πάντα ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Προφανώς. Για να φέρουμε, συγγνώμη, κύριε Δήμαρχε, για να φέρουμε στην εικόνα μας Δήμος Κιλελέρ, μιλάμε για Κιλελέρ, Χάλκι, Νίκαια. Ναι. Έχει τους πρώην Δήμους Νίκαιας, Λατικάμπου, Κρανώνα, Κιλελέρ και Αρμενίου. Είναι 5 πρώην Δήμοι. Η Χάλκι που αναφέρατε είναι ένα τμήμα, ένα χωριό του πρώην Δήμου Πλατικάμπου. Άρα βρήκατε ένα καλό Δήμο, λέτε να το κάνετε καλύτερο και τι αποφασίσατε, να μειωθούν τα δημοτικά τέλη. Έχετε πλεόνασμα δηλαδή? Ναι, για να γίνει μείωση δημοτικών τελών. Μετά από μια διαχείριση που κάναμε 3 ετών πάρα πολύ πιο νοικοκυρεμένη, δημιουργήθηκε ένα πλεόνασμα στο οποίο ο Δήμος είναι υποχρεωμένος σε αυτό ή να επενδύσει ή να κάνει έκπτωση στα δημοτικά τέλη. Δεν μπορεί δηλαδή να δημιουργήσει κεφάλαιο με αυτό. Η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου ήταν να γίνουν έκπτωση στα δημοτικά τέλη. Πόσο επί της 100 θα υπάρξει μείωση? Κοιτάξτε, στους πρώην Δήμους που είχαμε παραλάβει δεν ήταν παντού το ίδιο, η ίδια επιβάρυνση στους πρώην Δήμους. Ήταν με 2 ευρώ, ήταν με 2,40 και εκεί που ήταν 2,40 έγινε 16, εκεί που ήταν 16%, ναι. 16%, εκεί που ήταν 2 έγινε 10 και για όλες τις επιχειρήσεις που είναι στο Δήμο μας έγινε 8. Μάλιστα. Λοιπόν, και επειδή και αυτό το θέμα γίνεται σπέκουλα σε διάφορους Δήμους, κύριε Δήμαρχε, λέτε ότι έχετε πλεόνασμα, εννοείται εξορμμένο, είναι πληρωμένα τα πάντα, όλες οι υποχρεώσεις σας και υπάρχει ένα ταμιακό πλεόνασμα. Αυτό δεν εννοείται? Εννοείται. Γιατί εδώ έχουμε χάσει την μπάλα, εδώ στο χώρο έχουμε χάσει την μπάλα. Άλλα εννοούν, άλλα συμβαίνουν και άλλα είναι στην πράξη. Ακούστε κάτι. Οι Δήμοι το πλεόνασμα που μπορούν να δημιουργήσουν στα ανταποδοτικά είναι χωριστό ταμείο από τη λειτουργία του Δήμου. Τα ανταποδοτικά έχουν ένα ταμείο και η λειτουργία του Δήμου έχει ένα άλλο ταμείο. Μάλιστα. Το πλεόνασμα που σας αναφέρω εγώ ότι δημιουργήθηκε, δημιουργήθηκε στο Ταμείο των Ανταποδοτικών. Όπως και οι άλλοι δήμαρχοι, έτσι και εγώ αναφέρω ότι οι περικοπές που έχουν γίνει για τη λειτουργία των Δήμων στις υπόλοιπες υπηρεσίες είναι τρομακτικές. Το πώς λειτουργούν τα υπόλοιπα, αυτό το ξέρουν μόνο τα δημοτικά συμβούλια. Οι περικοπές δεν σημαίνει επειδή εμείς έχουμε ένα πλεόνασμα στα ανταποδοτικά ότι οι Δήμοι είναι... Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Είναι σημαντικό. Κάνω μειώσεις διότι είμαι στο Ταμείο των Ανταποδοτικών. Σωστό, είναι δύο ταμεία. Σωστό. Δεν εμπλέκεται ποτέ το Ταμείο των Ανταποδοτικών με το πολύ χρήσιμη διευκρίνηση αυτή της λειτουργίας του Δήμου. Αυτό λέει ο νόμος, αυτό λειτουργούμε και έτσι γίνεται. Αυτό όμως δεν σημαίνει από τη στιγμή που υπάρχει πλεόνασμα στο Ταμείο των Ανταποδοτικών ότι οι Δήμοι σήμερα έχουν λύσει τα θέματά μας τα οικονομικά. Προφανώς. Και θα τα δούμε λιγάκι αναλυτικά όλα αυτά για το τι ακριβώς συμβαίνει με τα οικονομικά του Δήμου αλλά και τα έργα της περιοχής. Δώστε μας 2 λεπτά ακριβώς. Να πάμε σε ένα πολύ μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και να επιστρέψουμε αμέσως μετά. Έχουμε να συζητήσουμε πολλά πράγματα και η ατζέντα είναι πλούσια. Με τον κύριο Θανάση Νασιακόπουλο, κυρίες και κύριοι, Δήμαρχο Κιλελέρ, συζητούμε και πάμε να τον δούμε ξανά τον Δήμαρχο. Δήμαρχε, για πείτε μας λοιπόν για τα οικονομικά του Δήμου. Λέτε στο ένα ταμείο είχαμε πλεόνασμα στα ανταποδοτικά, μειώνουμε έως και 16% τα δημοτικά τέλη. Το άλλο ταμείο, δηλαδή για έργα που χρειάζεται φυσικά η περιοχή σας, έχετε αποθεματικά? Κοιτάξτε να δείτε, τα μεγάλα έργα σήμερα ένας Δήμος για να μπορέσει να τα εκτελέσει θα πρέπει να κάνει μελέτες και να απευθυνθεί στο ΕΣΠΑ. Η μόνη μας χρηματοδοτική πηγή μεγάλη που υπάρχει είναι το ΕΣΠΑ. Τώρα τα μικρότερα έργα, ναι βέβαια έχουμε κάποια ανταποδοτικά και εκτελούμε σε
συνέχεια κάποια έργα μικρότερες. Τι έργα έχετε προγραμματίσει να κάνετε στην περιοχή, δηλαδή ποια είναι αυτά που έχουν ξεκινήσει μελέτες και πρόκειται να τα βάλετε στο ΕΣΠΑ? Έχουν τελειώσει και έχουν δημοπρατηθεί το σύνολο της υδροδότησης του Δήμου 3 μεγάλα έργα, στα οποία υδροδοτούμε περίπου 10-11 χωριά που χρησιμοποιούσαν και υδροφόρες πριν λίγο χρονικό διάστημα. Και τώρα πώς υδροδοτούνται? Έχει λυθεί το θέμα, δεν χρησιμοποιούμε υδροφόρες, αλλά ήταν με πιο πρόχειρα έργα τα οποία κάναμε μόνοι μας. Αυτή τη στιγμή πιστεύω μέσα στο 18 να υλοποιηθούν, γιατί έχουν δημοπρατηθεί, τώρα περιμένουμε να υπογράψουμε συμβάσεις. Θα υδροδοτηθούν όλα τα χωριά του Δήμου, με πολύ σοβαρές Πότε υποδομές. θα γίνει αυτό? Σας λέω ότι έχει δημοπρατηθεί και τώρα περιμένουμε να υπογράψουμε συμβάσεις. Θα ξεκινήσουν μέσα στο 18 και πιστεύω μέσα στο 18 να υλοποιηθούν. Μάλιστα. Βρισκόμαστε στο 95% της έγκρισης του βιολογικού της Νίκιας. Ένα μεγάλο έργο το οποίο είναι αξίας κοντά στα 11 εκατομμύρια. Και πάρα πολλά άλλα μικρότερα τα οποία ήδη έχουν εκτελεστεί και είναι και προγραμματισμένα. Αυτά που σας ανέφερα είναι έργα του ΕΣΠΑ με τη συνεργασία της περιφέρειας και των συνεργατών μου στο Δήμο, ήδη υλοποιούνται με τη σειρά του. Ο βιολογικός της Νίκιας έχει ήδη ξεκινήσει το έργο, είναι δημοπρατημένο? Είναι στο 90% της έγκρισής του στο ΕΣΠΑ. Μάλιστα. Άρα θα ξεκινήσουν όπου να είναι τα αποχετευτικά. Πιστεύω μέσα στο 18 να ξεκινήσει και αυτό το έργο. Το σκάψιμο και στη συνέχεια η ολοκλήρωση του. Νερό, Δήμαρχε, από πού θα σας έρθει? Δεν άκουσα. Νερό, από πού θα έρθει νερό, πώς υδροδοτούνται όλα τα χωριά που είπατε? Κοιτάξτε, αυτό θέλει λίγο χρόνο η ενημέρωση. Καταρχάς ο Δήμος έχει πάρα πολλές πομόνες, οι οποίες χρησιμοποιούνταν για ίδρυυση και για άρδευση. Εμείς με το που παραλάβαμε κάναμε έναν έλεγχο όλες τις πομόνες που χρησιμοποιούνταν για άρδευση, γιατί πιστεύαμε ότι υπάρχει νερό πόσιμο σε αυτές και δεν υπάρχει νερό πόσιμο στις ιδρευτικές. Αποδείχθηκε ότι είχαμε δίκιο και αλλάξαμε τις άδειες χωρίς να ανοίξουμε νέες δικαιοτρήσεις. Αλλάξαμε την άδεια από άρδευση σε ίδρυυση και με μικρές παρεμβάσεις που κάναμε αυτή τη στιγμή τα χωριά πίνουν νερό. Για να είμαστε όμως σίγουροι και για να είμαστε σίγουροι για την προμήθεια του νερού, έγινε η μελέτη η οποία δημιουργούμε νέες δεξαμενές καινούργιους αγωγούς, ένα πιο ολοκληρωμένο έργο. Τα 3 έργα θα στοιχήσουν περίπου γύρω στα 4,5 εκατομμύρια, είναι ήδη εγκεκριμένα και αρχές του 18 αυτά θα ξεκινήσουν. Ήταν άδικο που χρησιμοποιούνταν πομόνες με ιδρευτικό νερό για άρδευση και αυτό το κοιτάξαμε ακόμη πριν παραλάβουμε. Κάναμε με το που τελειώσαν οι εκλογές, ο έλεγχος στις πομόνες είχε γίνει και αποδείχθηκε ότι είχαμε δίκιο σε αυτό. Και έτσι, τα λέτε έλεγχος, τι εννοείτε, τι έλεγχος? Η διαδικασία του ελέγχου του νερού είναι να πάρεις δείγματα από τις πομόνες, να πας σε ειδικά εργαστήρια να το... Και τι λένε τα αποτελέσματα? Να το εξετάσεις. Θα πρέπει να δουλέψει η πομόνα 72 ώρες συνεχόμενα για να φτάσει στο... Εσείς φαίνεστε πραγματικά και από το έργο σας, είστε σοβαρός άνθρωπος, έτσι. Δεν είχαν τα χωριά αυτά νερό. Δεν είχαν τα... Να μιλήσουμε τώρα λίγο επί της ουσίας. Δεν μιλάμε, όχι, είμαι σοβαρός και λίγο να το διακομωδεύω. Όχι, θα το πάω εκεί που πρέπει να το πάω. Υπ' αυτήν την έννοια. Γιατί όταν μου λέτε ότι αλλάξατε τις άδειες και από αρδευτικές κάνετε ιδρευτικές, θα πέσει ο ουρανός να μας πλακώσει. Δηλαδή εσείς βάζετε το χέρι στο Ευαγγέλιο, εδώ σέρνετε ο καρκίνος στο Θεσσαλικό κάμπο. Καρκινοπαθείς οι περισσότεροι στα περισσότερα χωριά. Και μου λέτε τώρα τις γεωτρήσεις, τις πομόνες, τις άρδευσης, θα πήγε ο κόσμος νερό. Να πείτε ότι δεν είχαν τα χωριά νερό. Φτιάχνετε δίκτυο και μπράβο σας. Θα φτιάξετε εξαμενές και μπράβο σας. Για τη Λάτρα ναι. Αλλά να πήγε ο κόσμος στον καρκίνο. Τι είναι αυτά? Και σας ρωτώ. Ορίστε. Σας παρακαλώ. Τι είναι αυτά? Μην λέτε τέτοια πράγματα. Τι είναι αυτά που λέμε? Ναι. Για να πάρει άδεια υδροδότησης κάποιο νερό και να αλλάξει, να γίνει αλλαγή της άδεια προς ίδρυυση,
οι έλεγχοι και οι εξετάσεις οι οποίες γίνονται από κρατικούς φορείς είναι τέτοιοι που δεν επιτρέπουν το παραμικρό λάθος και δεν είναι ανάγκη να κινδυνολογούμε. Ωραία, εγώ θα έρθω για ρεπορτάζ στην περιοχή σας. Ορίστε. Θα έρθω να κάνω ρεπορτάζ στην περιοχή σας. Να έρθετε. Δηλαδή εννοείται Είστε ότι καλεσμένος μου. τόσο Όχι, καιρό... δεν χρειάζεται να είμαι καλεσμένος σας. Θα έρθω να κάνω ρεπορτάζ στην περιοχή σας. Να έρθετε όποτε θέλετε. Δηλαδή τόσο καιρό Θα έρθουν έπεινα... μόνοι τους οι κρατικές υπηρεσίες. Εσείς κάθε πότε κάνετε έλεγχο στα νερά σας? Όποτε επιτρέπει, όποτε επιβάλλει ο νόμος. Πότε επιβάλλει στην περιοχή σας? Ο νόμος επιβάλλει μία φορά στο δίμηνο να γίνονται εξετάσεις και γίνονται από τη ΔΕΙΑΚ. Γίνονται τα αναρτάτε αποτελέσματα. Από τη ΔΕΙΑΚ μόνο, από όλες τις ΔΕΙΑΛ και ΔΕΙΑΚ γίνονται οι εξετάσεις αυτές. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Μισό λεπτάκι, η περιοχή σας διαθέτει δημοτική επιχείρηση ίδρυας αποχέτευσης, έχετε τέτοιο? Βέβαια. Ναι, και από εκεί γίνονται οι εξετάσεις, οι αναλύσεις. Υπάρχουν ειδικά εξειδικευμένα εργαστήρια που είμαστε υποχρεωμένοι να τις στείλουμε και να έχουμε το αρχείο των εξετάσεων. Πού το στέλνετε το νερό? Ορίστε. Πού το στέλνετε το νερό σας? Στα εργαστήρια που είμαστε υποχρεωμένοι. Σε ποια, πείτε μας, σε ποια τα στέλνετε? Στις ΔΕΙΑΛ, της Λάρισσας. Α, στη ΔΕΙΑΛ της Λάρισσας. Θα έρθω για ρεπορτάζ, σας το υπόσχομαι. Η ΔΕΙΑΛ είναι πιστοποιημένη. Αυτό είναι απειλή δηλαδή που μου λέτε τώρα? Όχι, για ρεπορτάζ θα έρθω. Καμιά απειλή. Γιατί με ισορίζεστε, εξανίσταστε, μόλις σας κάνουμε ερωτήσεις, εκνευρίζεστε. Καταλαβαίνετε. Όταν σας κάνουμε ερωτήσεις εδώ στο κανάλι εκνευρίζεστε. Δεν λέτε το ποιηματάκι σας χωρίς καμιά ερώτηση. Ότι η Θεσσαλία έχει καρκίνο. Σας ρωτώ για το νερό. Σας ρωτώ για το νερό που σέρνει το καρκίνος και μου κάνετε επίθεση. Δεν έχω δικαίωμα να σας ρωτήσω. Τι είναι αυτά που λέτε, κύριε? Ο τρόπος που μιλάτε δεν είναι. Ποιος τρόπος είναι? Είπα εδώ να κάνω ρεπορτάζ. Και μου λέτε ότι σας απειλώ με το ρεπορτάζ. Ρεπορτάζ σας είπα εδώ να κάνω. Ποιος σας απειλεί? Ποιος σας απειλεί, κύριε? Για ρεπορτάζ, όχι. Σας είπα θα έρθω να κάνω ρεπορτάζ. Και θεωρείτε ότι είναι απειλητικό αυτό το πράγμα? Θεωρώ την ερώτησή σας απρεπή. Σοβαρολογείτε? Και δεν είναι απρεπή δική σας θέα, απρεπής. Απρεπέστατος είσαστε. Έχω το δικαίωμα να το απλά παρόλοι κάνετε έτσι. Κάνατε ορισμένες σωληνώσεις, κάποιες δεξαμενές και η ποιότητα δεν σας νοιάζει. Και μου λέτε ότι και στη ΔΕΙΑΛ καταρχήν είσαστε άσχετος με το θέμα. Εγώ. Άσχετος τελείως με το θέμα. Και θα πρέπει όλες οι υπηρεσίες του Υπουργείου Υγείας να επισκεφθούν την περιοχή σας. Άσχετος με το θέμα. Στη ΔΕΙΑΛ και πηγαίνετε σε διαπιστευμένα εργαστήρια. Εσείς από πού είστε? Σοβαρολογείτε, κύριε? Εσείς από πού είστε? Δημοσιογράφος είμαι και θα ήθελα να κάνω ρεπορτάζ στην περιοχή σας. Να έρθετε. Κανένας δεν έρχεται εκεί πέρα. Σας καλώ εγώ να έρθετε. Όχι. Περιμένω να με καλέσετε εσείς. Τι λέτε, κύριε? Ποιος είσαστε? Εσείς θα με καλέσετε εμένα? Όποτε θέλετε. Τι λέτε, κύριε? Ρίξουμε τη νύχτα θα έρθω να πάρω δείγματα. Όποτε θέλετε. Ας ρίξουμε τους τόνους δημοσιογραφικά. Τι να ρίξουμε τους τόνους? Εγώ με συγχωρείτε με τον κόσμο. Κύριε Κουμιώτη. Με το νερό θα παίζουμε τώρα. Με την υγεία του κατοίκων θα παίζουμε. Κύριε Κουμιώτη, παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Δημοσιογραφικά είναι τα ερωτήματα, αγαπητέ κύριε Δήμαρχε. Τι συμφωνείτε? Μου λέτε σας απειλώ. Εντάξει. Μην νιώθετε ότι απειλείστε. Μα όταν ακούω ότι λέγεται δημοσιογραφικό ότι το νερό της Θεσσαλίας όλο είναι καρκινογόνο. Αυτό είπα, κύριε. Αυτό είπα. Είπα ότι το ελέγχετε. Σας ρώτησα. Αλλά επειδή είσαστε άσχετος μου λέτε στην ΔΕΙΑΛ. Ποια ΔΕΙΑΛ? Δεν ξέρετε πότε τα θέσατε. Σας παρακαλώ. Θα σας τα πω όπως θέλω να τα πω εγώ. Όχι όπως θέλετε εσείς. Δεν εξυπηρετεί ο τόνος. Λοιπόν, για πείτε μου λιγάκι. Ωραία, να αλλάξουμε θέμα. Θα το δούμε αυτό. Θα το παρακολουθούμε φυσικά. Παρακολουθήστε το. Δεν υπάρχει. Το θέμα της ίδρευσης και της άρδευσης έχει ενδιαφέρον στην περιοχή σας. Είναι γνωστό. Πείτε μου λίγο για τα έργα οδοποιίας. Έχετε προγραμματίσει? Γιατί και στην Νίκαια έχουμε θέματα. Δηλαδή ο δρόμος πάει για το Λύκειο. Είναι μέσα στη Λάκκουβα. Ο δρόμος που πάει για το Λύκειο της Νίκαιας, ας πούμε. Είναι ένας δρόμος κακός. Έτσι, έχει λακκούβες πολλές. Θα κάνετε, έχετε προγραμματίσει κάποια έργα οδοποιίας, να αλλάξετε την άσφαλτο, να κάνετε ασφαλτοστρώσεις? Κοιτάξτε, γίνονται ήδη παρεμβάσεις αυτή τη στιγμή και στο διαμέρισμα της Νίκαιας. Σχεδόν σε όλα τα διαμερίσματα γίνονται παρεμβάσεις. Και στη Νίκαια και στο Πλατήκαμπο και στο Κελέρ και στο Αρμένιο. Ναι. Θα κάνετε ολοκληρωμένες παρεμβάσεις, μπαλώματα, τι έχετε προγραμματίσει? Όχι, μικροπαρεμβάσεις. Μπαλώματα. Μάλιστα. Γιατί δεν υπάρχουν χρήματα στο Ταμείο να γίνουν τουλάχιστον κεντρικοί δρόμοι? Κοιτάξτε, για να γίνονται κάποιοι δρόμοι που πρέπει να γίνουν. Δηλαδή, φερπίν τελείωσε ο δρόμος τώρα που από τη Χάλκη που βγαίνει στον Εθνικό Δρόμο και μελλοντικά θα συνδέσει και το Πράσινο Ταμείο, και γι' αυτό το λόγο δώσαμε μια προτεραιότητα για το πράσινο σημείο, για να είμαστε έτοιμοι όταν θα γίνει το πράσινο σημείο να μπορούν να επικοινωνούν όλοι οι πολίτες μας. Γίνονται κάποιοι δρόμοι, αλλά ο Δήμος έχει ατελείωτο οδικό δίκτυο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να υλοποιηθεί όλο. Μάλιστα.
Βέβαια γίνονται και μελέτες απευθυνόμενοι προς το ΕΣΠΑ και προς την... Από ό,τι καταλαβαίνω στο ΕΣΠΑ θα ενταχθούν όλα, ό,τι δηλαδή γίνει θα γίνει με χρήματα ΕΣΠΑ. Μάλιστα. Κύριε Χουμιώτη, θέλετε να ρωτήσετε κάτι? Όχι, ευχαριστώ. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Δήμαρχε, ευχαριστούμε θερμά για τη συζήτηση, αν και ήταν λίγο έντονη σε κάποιο μέρος της. Δεν είναι και τίποτα, εντάξει, μέσα σε πλαίσια... Καλό είναι αυτό, να γίνεται συζήτηση για να βγάζουμε και κανένα αποτέλεσμα. Πάντως δεν υπήρχε η διάθεση να έρθουμε σε αντιπαράθεση με τον κύριο Χουμιώτη. Η διαφωνία ήταν στην έκφραση ότι το νερό δεν είναι σίγουρο που έγινε αλλαγή της άδειας. Η άποψή μου είναι σίγουρο. Μπορείτε να κάνετε το ρεπορτάζ, να το διαπιστώσετε. Σημασία έχει ότι ο κόσμος αυτή τη στιγμή δεν χρησιμοποιεί... Εμάς μας νοιάζει να πίνει καλό νερό ο κόσμος. Μπράβο. Και αυτό νομίζω ότι... Αν το διασφαλίζετε αυτό, καλώς. Αν νομίζω όχι, ότι δεν θα υπάρχει... είμαστε απέναντι, είναι σαφές. Δεν υπάρχει κανείς που είτε είναι ερετός είτε είναι δημοσιογράφος που να μην το ενδιαφέρει να πίνει ο κόσμος καλό νερό. Αυτό μπορώ να το διαβεβαιώσω. Και να σας πω ακόμη επιπλέον ότι εκτός που το ότι ο κόσμος αυτή τη στιγμή πίνει καλό νερό, έχει γίνει μια πολιτική στο νερό τέτοια, η οποία θα πρέπει αυτό το νερό και οι πολίτες, γιατί δεν είναι ανεξάντλητο το νερό που είναι πόσιμο, θα πρέπει οι πολίτες να κάνουν τη σωστή χρήση και τη σωστή διαχείριση, που με μια πολιτική που ακολουθήσαμε ήδη είμαστε σε καλό δρόμο και είμαστε σίγουροι ότι θα πάμε για πάρα πολλά χρόνια καλά. Σας ευχαριστούμε θερμά, Δήμαρχε, να είστε καλά. Να είστε καλά. Διαφημίσεις.